Γεια σε όλους! Ελάτε μαζί μου σε ένα πρωινό όπου βρίσκομαι σε άδεια από τη δουλειά μου. Η μέρα μας ξεκινάει με προπόνηση ποδιών φυσικά. Κάνω πάντα λίγο ζέστημα πριν από τα βάρη και συνήθως κάνω 4 ασκήσεις. Κάνω 3 σετ των 8 με 12 επαναλήψεων, αναλόγως το πόσο με ζορίζει κάθε άσκηση. Αυτή εδώ η άσκηση δεν θυμάμαι πως λέγεται, πάντως είναι για τους γλυτούς. Μετά συνεχίζω με απαγωγούς. Και πάμε για λίγα deadlift. Δεν βάζω πολλά κιλά. Θέλω πάντως σταδιακά να τα αυξήσω και να βάλω όσο περισσότερα μπορώ. Και διάλειμμα για νερό οπωσδήποτε. Προχωράμε με την πρέσα. Εδώ είναι και η άσκηση που βάζω τα περισσότερα κιλά, βάζω περίπου 40 με 50. Και τέλος, λίγο ελλειπτικό για αποθεραπεία, 5-10 λεπτάκια περίπου. Τέλειωσε γυμναστήριο και πάλι ο σούπερ. Καλημέρα, μέρτσε μου! Τελείωσε και με γυμναστήριο και με σούπερ μάρκετ και πάω σπίτι. Πάω να ράξω λίγο μέχρι να πάρω το μικρό μετά. Έχει αρχίσει και έχει και πάρα πολύ ζέστη εδώ μεταξύ για Φλόρινα, ακόμα και το πρωί. Η διαδρομή προς το σπίτι είναι πολύ ανηφορική, μένω ακριβώς στην άκρη στο βουνό της πόλης, οπότε έχει και άλλη γυμναστική μέχρι να φτάσουμε. Δεν πειράζει, είπα να ανοίξω λίγο την κάμερα. Σου κάνω καλή γυμναστική. Μια βόλτα στον ήλιο. Όσο πολύ μπορεί να αλλάξει την ψυχολογία. Μα και που λέτε χθες έμαθα ότι
θα με σταματήσουν από τη δουλειά για ένα μήνα. Γιατί δούλευα λίγες ώρες, 5ωρο, και είχα σχετικά λίγες πωλήσεις. Οπότε θα κάτσω να απολαύσω αυτό το μήνα, να είμαι πιο πολύ με το μικρό, να κάνουμε έτσι πολύ ωραία πραγματάκια. Είναι και ο μήνας των γενεθλίων του. Καλώς ήρθατε στο χάος. Αυτή είναι η κουζίνα. Μια αυτή είναι πάντα χάλια και δεν έχω έτσι ένα ωραίο background να γυρίσω στο βιντεάκι που έχουν σχέση με φαγητό και συνεργές. Πάω να φέρω τα πράγματα μέσα και να σας δείξω τι έφτιαξα χθες το βράδυ. Έφτιαξα αυτό, είναι baked oats. Το κάνω τύπου σαν τυραμισού. Θα σας το δείξω και μετά ολοκληρωμένο. Adam Sandler. Αυτό είναι το γλυκό που σας έλεγα, το baked oats τυραμισού. Ό,τι καλύτερο.